Οι διατροφές που πρέπει να κάνουν τα παιδιά σας είναι αυτό που βλέπετε. Μια σαλατούλα, υγιεινές διατροφές πατάτες, εκτός από το ψωμί. Όλα τα λαχανικά θα πρέπει και τα γλυκά και το φαΐ με μέτρο. Επίσης γλυκά δεν θα πρέπει να έχετε για τις μεγάλες αναταραχές της χολυστερίνης και της παχυσαυγίας. Γιατί θα προκαλέσει η χολυστερίνη μεγάλο πάθος στα παιδιά σας του παστού. Γι' αυτό το λόγο φροντίστε να είναι σε μια κανονική κατάληξη. Όπως είναι εδώ, λαχανικά, φρούτα και υγιεινά φαγητά. Λοιπόν, πάμε στο άλλο. Αυτή είναι μια διατροφή. Όχι, δεν μας κάνει. Αυτή είναι μια διατροφή από φασόλια μήλα. Αυτήν θα πρέπει να τρώνε τα παιδιά σας κατά διάρκεια που θα πρέπει της διατροφής. Αυτά είναι όλα τα μέλη της διατροφής που πρέπει να κάνουν. Όχι, εκτός από τη σοκολάτα. Αυτό είναι υγιεινή διατροφή, ντομάτες, μαρούλια, σαλάτες. Αυτό είναι το καλύτερο για τα παιδιά σας. Παρακαλώ φροντίστε τα πάντα και πάμε να δούμε και άλλες διατροφές. Λοιπόν, αυτό πρέπει να τρώνε τα παιδιά σας είναι φρούτα, όσπρια, λαχανικά, ψωμί, ολιακής, ζυμαρικά, πατάτες, ρύζι, δημητριακά, τυβιά, γιαούρτι, ελαιόλαδο, αυγά, κρέας. Και όλα αυτά που σας λέω είναι με μέτρο. Αυτό. Έλα, πάλι μου το χάλασες.